Καλημέρα, ο Γιάννης ναι. Α, μπαίνεις, έρχεσαι για αυτό σου πει. Όχι, εντάξει. Ναι. Γράφει, ήδη, το ξεκινήσει να γράφει. Ναι. Καταγράψει το πρακτικό. Ναι. Δεν πήραμε. Όχι. Περνάς. Έτσι φράτε πέσαι. Έλα από τώρα. Μην περνάς. Σίγουρα. Κοιτάξτε το λάθος. Εντάξει. Καλημέρα σας, καλή εβδομάδα. Ξεκινήσουμε τις πάλι. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Να ξεκινήσουμε τις παρουσίες. Κυρία Τρεπανιά Ελίνα. Παρούσα. Κύριος Υπουργός Κωνσταντίνος. Παρόν. Κύριος Αναστόπουλος Παναγιώτης. Παρόν. Κύριος Αναστάσιος Πανόρια. Παρόν. Κύριος Στάθμας Ηλίας. Παρόν. Κύριος Γιάννης Τζέλης. Παρόν. Υπάρχει απαρτία. Ξεκινάμε με το πρώτο θέμα της σημερινής διάταξης. Λήψη απόφαση για την απαγόρευση της πρόσβασης και της εισόδου στο εσωτερικό του κλειστού γυμναστηρίου Ιωνικός του Δήμου έως την αποτίμηση της πλήρωσης ικανότητας του κτηρίου βάσει πλήρους στατικής και αντισημικής μελέτης με τοποθέτηση ειδικών σημάσεων έως και την αποκατάσταση της ανεπάρκειας του πέμπτου οργανισμού του κτηρίου. Λοιπόν, η εισήγηση έχει έρθει από την Διευθύντρια της Τεχνικής Υπηρεσίας. Μας ενημερώνει λοιπόν ότι οι διαδικασίες οι οποίες έχουν ακολουθηθεί και έχουμε, νομίζω ότι το έχετε λάβει όλοι το πόρισμα της δευτεροβάθμιου προσωπικού ελέγχου όσον αφορά το κλειστό γυμναστήριο Ιωνικού, που κρίνει ότι υπάρχει πρόβλημα με τη στατική επάρκεια του κτηρίου. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να πάρουμε την απόφαση όσον αφορά την απαγόρευση εισόδου στο εσωτερικό του κλειστού γυμναστηρίου έως την αποτίμηση και τις διαδικασίες που πρέπει να ακολουθήσουμε μετά. Τοποθετήσεις, ερωτήσεις. Τοποθέτηση. Κύριε Σταύρης. Ιστορικό. Η ενεργειακή αναβάθμιση του κλειστού γυμναστηρίου του Ιωνικού εξασφαλίστηκε με πόρους από το πρόγραμμα Φιλόδημος 2 από το Δήμο Νέας Χειρώνας. Η μελέτη έγινε το 2020 και ο διαγωνισμός πραγματοποιήθηκε το 2020. Επιδημαρχίας Γιάννη Βούρου και ήταν το ποσό προπολογισμός ήταν 745.176 ευρώ. Το έργο περιλαμβάνει, το οποίο έχει μείνει στη μέση, αντικατάσταση κουφωμάτων, θερμοϊγρομόνωση οροφής αγωνιστικού χώρου, δωμάτων, αντικατάσταση υδρορεών, ηλιοθερμικό σύστημα, αντικατάσταση φωτιστικών που πρέπει να έχει ήδη γίνει, αντικατάσταση προβολέων φωτισμού, αντικατάσταση λέβητα και εγκατάσταση BMS. Γιατί τα λέω αυτά. Το έργο, όπως αντιλαμβανόμαστε, δεν περιλάμβανε οποιαδήποτε επισκευή του κτηρίου που είχε σχέση με φέροντα οργανισμό ή με βαψίματα κτλ. Και το αναφέρω αναλυτικά, διότι κάποιοι λένε στους γονείς ότι ο Βούρος πήρε 750.000 τον Ιωνικό και δεν έκανε τίποτα. Έτσι ακριβώς. Αυτός είναι ο διάλογος με τους γονείς που γίνεται όταν κάποιος έρχεται face to face με ένα γονιό και είναι μόνος του και μπορεί να πει ό,τι θέλει. Όταν κάποιος το λέει αυτό, έτσι, πρώτον, είναι σαν να λέει στο γονιό, υπονοεί ότι τα χρήματα
προορίζονταν για επισκευή του κτηρίου, ενώ δεν προορίζονταν για επισκευή, που είναι ψέμα. Και δεύτερον, αυτό που υπονοείται με αλφαγιώτα είναι ότι τα χρήματα ξοδεύτηκαν και δεν έγινε τίποτα. Και αυτό αυτοί που το κάνουν δημιουργούν και υποψίες και για άλλα πράγματα αναφορικά με την διοίκηση του. Λοιπόν, αυτό το λέω να καταγραφεί. Φαντάζομαι ότι για όλους πάνω απ' όλα προέχει ασφάλεια αθλητών, παιδιών, ενηλίκων, προπονητών, εργαζομένων, θεατών, όλων. Πήραμε το πόρισμα του δευτεροβάθμιου ελέγχου την Παρασκευή, μετά από έτοιμά μας, δεν υπήρχε στο αρχικό email, το οποίο λέει ότι ο Ιωνικός κατασκευάστηκε το 1977, αποτελείται από 5 ξεχωριστά τμήματα, άρα είναι 5 διαφορετικοί φέροντες οργανισμοί που ενώνονται μεταξύ τους. Υπέστη ενίσχυση συνολική μετά το σεισμό του 1999, συγκεκριμένα το Φεβρουάριο του 2000. Και ο δευτεροβάθμιος έλεγχος, αυτό που αναφέρει είναι ότι υπάρχουν ρήγματα στα σημεία που ενώνουν τα ξεχωριστά τμήματα. Με άλλα λόγια, έχουν ξεκολλήσει μεταξύ τους οι ξεχωριστοί φέροντες οργανισμοί. Επίσης, αναφέρει ότι υπάρχουν αρκετά σημεία με υγρασία στο κτίριο και όλα τα άλλα που αναφέρει έχουν σχέση με το κτίριο είναι παλιό. Όταν λες κοντή στήλη, όταν λες ότι δεν κατασκευάζονται έτσι τα κτίρια, κάτι που το λένε για το πνευματικό. Προφανώς δεν κατασκευάζονται έτσι τα κτίρια. Ναι, πλέον. Και τέλος πάντων υπάρχουν πολλοί αντισεισμικοί κανονισμοί και σίγουρα ό,τι κατασκευάστηκε πριν το 1984 είναι πολύ χειρότερο από ό,τι κατασκευάστηκε μετά το 1984 και ό,τι κατασκευάστηκε πριν το 2000 είναι πολύ χειρότερο από αυτά που κατασκευάστηκαν μετά το 2000. Όχι τόσο χειρότερο. Λοιπόν, εάν αυτή τη στιγμή πάμε να κάνουμε ένα αντίστοιχο έλεγχο σε άλλα παλαιά κτίρια του Δήμου, σε παλαιά σχολεία, στο κτίριο της Ρεδεστού, έτσι. Αυτό το κτίριο είναι πιο καινούριο, αλλά και αυτό μπορεί να έχει θέματα. Δεν υπάρχει περίπτωση, όπου και να πάμε, το ίδιο θα βρούμε. Αν η λογική είναι ότι όποιο κτίριο, επειδή είναι παλιό και επειδή έχει υποστεί κάποιους σεισμούς, θα πρέπει να το κλείσουμε και να το γκρεμίσουμε ή να το ενισχύσουμε, τότε πρέπει να μετακομίσουμε από την πόλη. Αυτό ακριβώς θα γίνει. Κάντε έναν έλεγχο, πάμε στο πρώτο λύκειο. Τι θα βρούμε, δεν θα βρούμε, που είναι ένα πολύ παλιό κτίριο, που πηγαίναμε και εμείς σχολείο. Τι θα βρούμε. Κύριε Τάφα, επί του θέματος. Το θέμα λέω. Επί του θέματος. Το θέμα λέω. Ναι. Λοιπόν. Σε καμιά περίπτωση, κατά τη γνώμη μας, δεν προκύπτει από το δευτεροβάθμιο έλεγχο το κτίριο τόσο επικίνδυνο πρέπει να εκενωθεί. Να γίνει ο τριτοβάθμιος, βεβαίως. Αν χρειαστούν επισκευές και συντηρήσεις μετά το τριτοβάθμιο, να γίνουν. Να υπάρξει μέριμνα έτσι κι αλλιώς και σχεδιασμός, να υπάρξουν νέα κτίρια ή να επισκευαστούν αυτά τα κτίρια που είναι και μεγάλης επικινδυνότητας λόγω πληθυσμού, κυρίως. Αλλά όλα αυτά, κατά τη γνώμη μας, δεν σημαίνουν ότι ο Ιωνικός πρέπει να είναι κλειστός. Δεν είναι κτίριο υποκατάρρευση. Όταν αποφασιστεί ποιες επισκευές θα γίνουν και τρέξουν οι διαγωνισμοί και είναι απαραίτητο κατά τη διάρκεια των εργασιών να μην μπαίνει μέσα κόσμος, τότε να κλείσει. Έτσι. Ψηφίζουμε λοιπόν κατά της εκκαινούς του Ιωνικού και περιμένουμε το τριτοβάθμιο έλεγχο. Ευχαριστώ. Καλημέρα για μένα. Ασφαλώς οι ευθύνες αναλογικά, και εγώ θα το επεκτείνω και στην πολιτεία γενικότερα, με πάρα πολλά ακίνητα από το 2004 που φτιάξαμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες και έχουν μείνει ασυντήρητα ή κακοσυντηρημένα, με αποτέλεσμα σε πολλές περιοχές της χώρας να κλείνουν αυτές οι εγκαταστάσεις. Και εδώ αναφέρθηκα και πρόσφατα στο Δημοτικό Συμβούλιο για τις καταναλωτικές ευθύνες σε ό,τι αφορά καθυστέρηση ελέγχων. Είναι γνωστά. Ωστόσο, θέλω να επαναλάβω αυτό που είπε στο Δημοτικό Συμβούλιο και είναι η τοποθέτησή μου, ότι θεωρώ ότι θα πρέπει να προχωρήσουν και να ολοκληρωθούν άμεσα οι διαδικασίες αξιολόγησης της αδικότητας του γυμναστηρίου από τις αρμόδιες υπηρεσίες, καθώς και να προχωρήσουν το ταχύτερο δυνατό χρόνο οι εργασίες αποκατάστασης. Να γίνει ασφαλώς προσπάθεια από το Δήμο, ώστε σε συνεργασία με περιφέρεια και γειτονικούς δήμους, να βρεθεί λύση για τις προπονήσεις και τους αγώνες των τμήματων του Ιωνικού. Και τέλος, οι εμπλεκόμενοι φορείς, Δήμος, Περιφέρεια, Γενική Γραμματεία Πληθυσμού
και ομοσπονδίες των αθλημάτων που καλλιεργεί ο Ιωνικός να μεριμνήσουν με μέτρα στήριξης τόσο για την οικονομική όσο και την αγωνιστική βιωσιμότητα του ιστορικού συλλόγου της πόλης μας. Ευχαριστώ. Εγώ απλά θα αναφέρω τα εξής, ότι ενώ η τεχνική υπηρεσία, η Διεύθυνση Τεχνικής Υπηρεσίας, επανειλημμένες φορές, τουλάχιστον 4 φορές, είχε αποστείλει στην προηγούμενη διοίκηση του κυρίου Βούρου, αρχής γενομένης από τον Ιανουάριο του 2023, το πρώτο έγγραφο, ότι έπρεπε να γίνει δευτεροβάθμιος προσημικός. Αυτό έμεινε στο σιτάρι, δεν ασχοληθήκαν καθόλου, δεν δώσαν καμία απάντηση, και εμείς βέβαια δεν είχαμε και καμία ενημέρωση. Αυτό που έγινε από πλευράς τεχνικής υπηρεσίας είναι να μου ξαναδοθεί και σε μένα το έγγραφο αυτό, και τον Σεπτέμβριο δόθηκε σε μελλοντική εταιρεία ο δευτεροβάθμιος έλεγχος, με αποτέλεσμα στις 14, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, Δεκεμβρίου, να έρθει το πόρισμα που γράφει τα συγκεκριμένα πράγματα. Μηχανικοί δεν είμαστε, κύριε Τάφα. Εμείς οφείλουμε να ακούσουμε τους ανθρώπους που έκαναν τη μελέτη. Λοιπόν, όπως και στο επόμενο θέμα που ακολουθεί του πνευματικού, προέκυψαν αυτά τα θέματα. Και μάλιστα η μελετητική εταιρεία είναι μια εταιρεία την οποία εσείς είχατε αναθέσει και στο ένα και στο άλλο κτίριο τον πρωτοβάθμιο προσεισμικό έλεγχο. Επίσης, να πω ότι αυτό, το να γίνει έλεγχος προσεισμικός, ο εργολάβος ο οποίος είχε αναλάβει το έργο, προφανώς κάτι είδε, έτσι, και ζήτησε να πάρει αυτό το πιστοποιητικό καταλληλότητας όσον αφορά τη στατικότητα του κτηρίου. Από εκεί και πέρα, εμείς πράξαμε σαν υπεύθυνη διοίκηση, διότι η ανθρώπινη ζωή για μας έχει προτεραιότητα, έτσι, και προχωρήσαμε να κάνουμε αυτόν τον έλεγχο. Τα υπόλοιπα που είπατε, με άλλα λόγια, να αγαπιόμαστε. Τίποτα από αυτό δεν έχει προκύψει. Όπως επίσης να σας πω ότι εμείς ως διοίκηση έχουμε αναθέσει πάλι σε μελετητική εταιρεία να γίνει προσεισμικός έλεγχος σε όλα τα δημοτικά κτίρια. Έτσι, είναι σε εξέλιξη αυτή η μελέτη. Δεν έχουμε αφήσει τίποτα στον αέρα, το τρέχουμε, και βέβαια σημείο των ημερών, όπως βλέπετε και στη Σαντορίνη, υπάρχει έντονη σεισμική δραστηριότητα. Μία φορά θα γίνει το κακό, κύριε. Δεν θα γίνει πολλές. Μία φορά θα γίνει το κακό. Τώρα, τι λέμε, πώς το λένε, ποιοι το λένε, από πού το λένε, και για μας μπορούν να πούν το οτιδήποτε. Εμείς είμαστε όμως η Δημοτική Αρχή που παίρνουμε την πολιτική ευθύνη να αναλαμβάνουμε απέναντι στον κόσμο, διότι η προτεραιότητα είναι αυτό. Η ασφάλεια των πολιτών. Τώρα, παίρνοντας αυτή την απόφαση, εγώ θα σας πω ότι ήδη έχω έρθει σε τηλεφωνική επικοινωνία με τον κύριο Μαυρωτά, Γενικό Γραμματέα Αθλητισμού, αλλά και με τον Υπουργό. Θα διαβιβάσουμε το φάκελο και στο αμέσως προσεχές διάστημα θα κανονίσουμε συνάντηση, έτσι ώστε να δούμε πώς μπορούμε να δρομολογήσουμε το επόμενο στάδιο όσον αφορά το κλειστό γυμναστήριο του Ιωνικού. Αυτή είναι η... Κύριε Στομπουλούδη. Σήμερα είναι 3 Φεβρουαρίου του 2025. Αυτή η ημερομηνία, η διοίκηση Βούρου, είναι η ημερομηνία που πρέπει να είναι κατάπτυστη. Και γιατί το λέω αυτό? Εμείς δεν θέλουμε να ασχολούμαστε με το project, με την διοίκηση, αλλά συνεχώς τη βρίσκουμε μπροστά μας. Όταν 4 έγγραφα της υπηρεσίας, όπως είπε ο Δήμαρχος, καλούσε τον κύριο Δήμαρχο να κάνει ενέργειες, ο κόφευε, νομίζω ότι αυτά λέει όλα. Δεύτερο, όταν πήρε τα 750.000 να αναβαθμίσει τον Ιωνικό, βεβαίως το ψηφίσαμε. Όταν ήρθε λοιπόν ο ανάδοχος για να κάνει τις ενέργειες αναβάθμισης, ζήτησε τα στατικά, τα οποία τα είδε και δεν την έκανε ποτέ. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν έγινε ποτέ η αναβάθμιση. Τα χρήματα χαθήκανε. Αυτό δεν το λέει ο κύριος Τάφας που εκφράζει τη διοίκηση Βούρου. Καλά, αυτό θα το πείτε εσείς, δεν θα διέκοψα. Εντάξει. Επίσης, το να πάρει μια διοίκηση το κόστος να κλείσει ένα γυμναστήριο, 2 έχουν στην ουσία κλειστά της πόλης, δεν είναι και πολύ ευχάριστο νομίζω, ούτε και κανείς το θέλει. Έτσι. Δηλαδή δεν έρχομαστε εδώ πέρα ένα πρωί και ξαφνικά λέμε κλείνουμε το γυμναστήριο γιατί δεν μας αρέσει, γιατί δεν είναι καλά φτιαγμένο. Κάποιοι το λένε. Εγώ δεν είμαι τεχνικός ούτε μηχανικός.
κάποιοι που είναι μηχανικοί και ευαγγελίζονται ιδέες μηχανικών θα λογοδοτήσουν εάν συμβεί κάτι. Εμείς λοιπόν δεν είμαστε διατεθειμένοι να λογοδοτήσουμε για πράγματα που οφείλουμε να κάνουμε και δεν τα κάναμε. Γι' αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ σωστή και βέβαια και πολύ επίπονη και δύσκολη απόφαση που παίρνουμε, αλλά είναι προς το όφελος των πολιτών ως προς την ζωή τους. Επίσης, ενημερωτικά θέλω να σας πω ότι είναι το 5ο κατά σειρά γυμναστήριο πανελλαδικά το οποίο κλείνει. Ενημερωτικά λοιπόν σας λέω ότι έχει κλείσει για λόγους στατικότητας το ΟΑΚΑ, όπως όλοι γνωρίζετε. Κλείνει επίσης το γήπεδο Σερών, το Αλκαζάρ, το ΕΑΚ Κέρκυρας και κάποιες άλλες εγκαταστάσεις οι οποίες έχουν διαπιστωθεί ότι έχουν θέμα όσον αφορά τη στατικότητά τους. Δεν είναι κάτι λοιπόν το οποίο πρώτη φορά συμβαίνει. Είναι το 5ο γυμναστήριο το οποίο αντιμετωπίζει τέτοιου είδους θέματα. Ενημερωτικά απλά σας το λέω. Πανελλαδικά. Και βέβαια όσο τρέχει αυτός ο πρωτοβάθμιος προσωπικός έλεγχος σε όλα τα δημόσια κτίρια και όχι μόνο που είναι σε εξέλιξη, καταλαβαίνετε ότι θα προκύψουν και άλλα. Εγώ θα επαναλάβω αυτό που είχα πει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ασφαλώς ούτε εγώ, είναι θέμα και συνείδηση και ευθυνστάση. Δεν παίζω με ζητήματα ασφαλείας των ανθρώπων, των παιδιών, των γονέων. Αντιλαμβάνομαι όλα αυτά που λέμε για το τι έχει γίνει στο παρελθόν. Απλά εγώ θέλω να επισημάνω ξανά την αγωνία μου για την βιωσιμότητα του συλλόγου, γιατί είναι πράγματι πάρα πολύ σημαντική η άκουση των παιδιών, να καταβληθεί κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε να έχει τους λιγότερους δυνατούς κραδασμούς στη λειτουργία του συλλόγου. Κύριε Σταλός. Το έργο ξεκίνησε, έγινε ένα μέρος του έργου όσον αφορά τον φωτισμό και όταν πήγαν να ξεκινήσουν τα ηλεκτρομηχανολογικά σταμάτησε. Τότε κάτι είδε ο εργολάβος και του ήρθε. Δεν τον πείραξε τον εργολάβο όταν έλαβε μέρος με αυτή τη μελέτη που είχε κάνει η υπηρεσία. Να μην λέμε λοιπόν ανακρίβειες και ψέματα. Δεύτερον, καθυστερήσαμε και εσείς καθυστερήσατε 10 μήνες. Εσείς τι κάνατε 10 μήνες. Τρίτον, αυτή τη στιγμή αυτό που γίνεται είναι διαρκώς να ανακύπτουν θέματα τα οποία δημιουργούν τετελεσμένα για πολλά κτίρια. Αυτό γίνεται. Δεν έχει πάθει κάτι παραπάνω το κτίριο πέρα από τις φυσιολογικές φθορές. Φυσικά κανείς δεν μπορεί εύκολα να πει ότι δεν μπορώ να μην το ψηφίσω. Εμείς όμως δεν θα το ψηφίσουμε, γιατί και εμείς σε μηχανικό το δώσαμε. Όλα τα κτίρια κανονικά που είναι παλιά, μην μιλάμε για σπίτια εδώ πέρα, που δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου, τι έχει να γίνει, πρέπει να γκρεμιστεί μισή Φιλαδέλφια. Αυτά, ευχαριστώ. Ενημερωτικά θα σας πω ότι υπάρχει συγκεκριμένο ΦΕΚ. Το τι λέει και πού το δώσατε και τι κάνατε, υπάρχει συγκεκριμένο ΦΕΚ, κύριε Τάφα, που λέει συγκεκριμένα πράγματα. Έτσι. Και εσείς αν ήμασταν στη θέση μας, το ίδιο θα κάνατε. Και από εκεί και πέρα λέγατε 10 μήνες τι κάναμε. 5 μήνες λοιπόν κύριε Τάφα, εμείς δεν είχαμε ούτε προϋπολογισμό, ούτε τεχνικό πρόγραμμα, διότι φύγατε, κλείσατε την πόρτα και δεν προχωρήσατε σε καμία ψήφιση. Εμείς λοιπόν στο πρώτο πεντάμινο, ουσιαστικά που έτρεχε ο προϋπολογισμός, κάναμε αυτό το οποίο εσείς ένα χρόνο και ήσασταν 4 χρόνια διοίκηση, η τεχνική υπηρεσία σας το είχε επισημάνει με 4 έγγραφα και δεν κάνατε τίποτα. Τώρα, αν ξεκίνησε, πώς ξεκίνησε, πού ξεκίνησε, το θέμα είναι ότι βρέθηκε αυτός ο μηχανικός, ο ανάδοχος, είδε κάποια πράγματα και ζήτησε το συγκεκριμένο έγγραφο. Όλα τα άλλα είναι λόγια, απλά για λόγια. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Λοιπόν. Αν μπορούμε να προσθέσουμε στην απόφαση αυτή την διερεύνηση που να δημιουργηθεί ένα στο τύπου γήπεδο μπαλόνι στο χώρο των ΕΠΑΛ, που είναι σήμερα τα πρώην ΚΑΤΕ, το οποίο είναι γήπεδο, το οποίο μπορεί να γίνει πολύ γρήγορα, να καλύψει ανάγκες του συλλόγου και του Δήμου βεβαίως, και να βρεθεί και αυτό στην απόφαση να κάνουμε μια διερεύνηση
για να δούμε μήπως μπορούμε να βρούμε πόρους να μπορέσουμε να φτιάξουμε εκεί ένα μπαλόν το οποίο θα μένει στην πόλη σε αυτό το στέλνο. Αυτό βέβαια, έτσι, για να το ξεκαθαρίσουμε, για την αδειοδότηση μπορεί να υπάρχει μόνο η Γενική Γραμματεία. Δηλαδή, αν γίνει υπό την εποπτεία και χορηγία από την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Διότι εμείς ως Δήμος αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό το πράγμα. Έτσι. Το επιβεβαιώνω αυτό που λέτε και γι' αυτό ζήτησα και εγώ συνεργασία με συναρμόδιους φορείς όπως η Γενική Γραμματεία, γιατί αυτή είναι το αρμόδιο όργανο. Όπως βλέπετε λοιπόν κύριε Τζέλη, το ψάχνουμε. Δεν το κάνουμε έτσι απλά για να το κάνουμε, ούτε ελαφρά την καρδία. Το έχουμε ψάξει, πονάμε για το Ιωνικό. Εμένα ο θείος μου, ο αδελφός μου, ο γιος μου ήταν αθλητές του Ιωνικού. Έτσι. Δεν είναι ότι μας ήρθε τώρα και λέμε το κλείνουμε. Έτσι. Σε καμία περίπτωση. Από εκεί και πέρα η ασφάλεια και η ανθρώπινη ζωή είναι για μας προτεραιότητα. Λοιπόν, να προχωρήσουμε στην ψήφιση. Με την προσθήκη, ναι. Κυρία Ελένα Τρεπανιά. Υπέρ. Κύριος Θανασόπουλος. Κύριος Πανόριας. Ο κύριος Τζέλης. Συγγνώμη, ο κύριος Στάφας. Κατά, υπέρ για τον μπαλόνι. Υπέρ με την προσθήκη. 6 υπέρ, 1 κατά πλειοψηφία με την προσθήκη. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω όμως το εξής. Υπέρ για τον μπαλόνι, κατά για το κλείσιμο. Αυτά το ένα με το άλλο είναι ανακόλουθα. Το εξήγησε τοποθέτηση. Το ένα με το άλλο είναι ανακόλουθα, κύριε. Μπορεί να γίνεται σχεδιασμός χωρίς να κλείσει το Ιωνικός. Μα είναι δυνατόν. Και άμα γίνει ένας σεισμός και έχουμε κάποιο θανατηφόρο, τι θα γίνει, τι θα μας πείτε. Τι θα μας πείτε. Δεν ξέρεις πότε θα καταρρεύσει. Εσείς ξέρετε πότε θα γίνει. Δηλαδή τώρα μην τρελαθούμε. Μην τρελαθούμε. Και βέβαια να ενημερώσω ότι το πιο επικίνδυνο κομμάτι, κυρίες και κύριοι, το πιο επικίνδυνο κομμάτι σύμφωνα με το μελετητή είναι ο τείχος οδού Σάρδεων, ο οποίος είχε πέσει στο σεισμό του 1999 και εξακολουθεί να είναι το πιο αδύναμο σημείο όσον αφορά το γυμναστήριο. Λοιπόν, Όσον αφορά τη θεραπεία και ποινή ένωση ασύλου, είναι φυσιολογικό να υπάρχουν. Θα πέσει γιατί δεν το έχουν ενώσει. προχωράμε στο δεύτερο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Αλλά δεν χρειάζεται. Προχωράμε στο δεύτερο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Λήψη απόφαση για την απαγόρευση της πρόσβασης και της εισόδου στο εσωτερικό του πνευματικού κέντρου Νέας Φιλαδέλφειας με την τοποθέτηση ειδικών σημάσεων έως την αποκατάσταση της ανεπάρκειας του φέροντος οργανισμού του κτηρίου. Λοιπόν, έχουμε στα χέρια μας λοιπόν και πάλι μία εισήγηση από την τεχνική υπηρεσία, από την Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών, που μας ενημερώνει ότι υπάρχει θέμα στατικότητας του πνευματικού κέντρου και κυρίως του δεύτερου ορόφου, ο οποίος, από όσο διάβασα, έχει κατασκευαστεί χωρίς πολεοδομική άδεια. Λοιπόν, δεν ξέρω τοποθετήσεις. Κύριο Στάφας. Λοιπόν, το πνευματικό κέντρο είναι μια παρόμοια περίπτωση, αλλά υπάρχει διαφοροποίηση σχέση με τον Ιωνικό. Το αρχικό κτίριο είναι αρκετά παλαιότερο, είναι του 68, αν διάβασα καλά. Και εκείνο ήταν αυθαίρετο και τακτοποιήθηκε κάποια στιγμή, το 1994. Και ο δεύτερος όροφος, και αυτός είναι αυθαίρετος, γιατί έχουν χαθεί και τα σχέδια και χτίστηκε το 1993. Η μελέτη που έγινε, η μελέτη στατικής επάρκειας που έγινε από την ανάδοχο εταιρεία έχει πάλι πόρισμα ότι υπάρχουν υγρασίες, ότι τα πέδιλα δεν ενώνονται μεταξύ τους και φυσικά όταν έχουμε να κάνουμε με παλιούς προσεισμικούς κανονισμούς, αυτό το αποτέλεσμα θα έρχεται. Και βέβαια εδώ πέρα έχουμε και πανωσήκωμα, το οποίο είναι και παράνομο και δεν μπορώ να καταλάβω η διοίκηση εκείνη αν πρέπει να δώσει κάποιο λόγο. Δηλαδή, το φτιάξες τότε, ήσουν δήμαρχος και τι έγινε τώρα. Δεν πρέπει να τον καλέσετε και να σας πει τι έχει συμβεί. Πώς το έκανε αυθαίρετο, με ποιο δικαίωμα. Τι μου λέει εμένα ότι το κτίριο αυτό δεν επιβαρύνθηκε μόνο και μόνο επειδή χτίστηκε ο δεύτερος όροφος και επιβαρύνθηκε παραπάνω επειδή ο αυθαίρετος δεύτερος όροφος επιβάρυνε όλο το κτίριο στο σεισμό του 1999. Ευθύνες δεν θα ζητήσουμε από εκείνη τη διοίκηση.
Όταν το λέει μέσα το ίδιο το πόρισμα, δηλαδή το λέει υπηρεσία. Δεν υπάρχουν σχέδια. Έγινε έτσι. Ωραία. Κάναμε μια μελέτη και δεν ξέρουμε πού είναι η μελέτη. Λες και δεν υπήρχαν πρωτόκολλα τότε. Και μάλιστα πρωτόκολλα σε βιβλία. Κανονικά. Όχι ηλεκτρονικά. Λοιπόν, το άλλο που έχω να σας πω όσον αφορά το μοναδικό κέντρο είναι ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να δεχτεί στατική ενίσχυση. Έτσι όπως είναι το κτίριο, πρέπει να φύγει. Είναι κακώς κατασκευασμένο. Είναι κακώς κατασκευασμένο. Και πολύ πιο παλιό και κακώς κατασκευασμένο. Παρ' όλα αυτά, το πόρισμα κινείται με τον ίδιο τρόπο. Λέει ότι είναι κακώς κατασκευασμένο, βλέπω και κάτι υγρασίες, βλέπω και κάτι οξυδώσεις, που σε οποιαδήποτε πολυκατοικία και να πάμε, άμα πας πάνω στα σίδερα, έχουν μια οξύδωση. Έτσι. Και λέει ότι και αυτό είναι ακατάλληλο. Δεν θα ψηφίσουμε την εκένωση του πνευματικού κέντρου, αλλά όταν αποφασιστεί να γίνει το έργο, αν γίνει ποτέ, τότε θέλει γκρέμισμα. Γιατί, επαναλαμβάνω, είναι άλλο να λες πρέπει να γκρεμιστεί, και άλλο να λες πρέπει να κάνω κάτι καινούριο στις θέσεις του, όπως το μηδενικό, με σχεδιασμό. Έτσι. Και να το γκρεμίσω όταν γίνει το καινούριο. Ή να το εκενώσω όταν να ξεκινήσουν οι εργασίες. Ευχαριστώ. Κύριε Τζελής. Ευχαριστώ. Εγώ θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό που είπε ο κύριος Δήμαρχος, το χωρίς άδεια και το ανέφερε ο κύριος Τάφας και τις απορρέωσες ευθύνες. Εγώ έχω εμπειρία Δημοτικού Συμβουλίου μόλις ένα χρόνο, κάτι μήνες. Δεν ήμουν τότε. Αλλά πραγματικά δεν υπάρχουν απορρέωσες ευθύνες. Αυτό έγινε ένα έργο δηλαδή χωρίς άδεια και βρισκόμαστε σήμερα σε αυτή την κατάσταση και είναι απλά ένα Δευτέρα πρωί για ό,τι έχει γίνει τότε και μιλάμε για ένα ζήτημα που ασφαλώς περιέχει το στοιχείο της επικινδυνότητας και της ασφάλειας των ανθρώπων. Για τις απορρέωσες ευθύνες του χωρίς άδεια. Αυτή είναι η επισήμανση. Ευχαριστώ. Ο έλεγχος για το πνευματικό κέντρο ξεκίνησε από την προηγούμενη διοίκηση. Και πολύ καλά ξεκίνησε. Και εκείνη το ανέθεσε σε άλλη εταιρεία, γιατί δεν υπήρχαν δυνατότητες. Ακούστηκε λοιπόν και στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι πρέπει να ξαναγυρίσει αυτό το έλεγχο στην υπηρεσία και η υπηρεσία να ξανακομοδοτήσει. Μα το είχαν αποφασίσει ήδη να το κάνουν. Άρα είναι αποτέλεσμα ενός ελέγχου και μιας προηγούμενης διοίκησης. Δεν είναι κάτι καινούριο, κάτι δικό μας. Σε αυτό λοιπόν απορώ γιατί ενίσταται ο κύριος Τάφας που εκφράζει την προηγούμενη διοίκηση και δεν ακολουθεί αυτό που λένε οι ειδικοί. Οι ειδικοί τι λένε, ότι το κτίριο δεν είναι κατάλληλο. Το δεν είναι κατάλληλο σημαίνει δεν μπορεί να μπει κόσμος μέσα. Πολύ απλά. Το πώς θα προχωρήσει η επισκευή του ή η κατεδάφιση του και ανέγερση καινούριου, αυτό είναι κάτι άλλο. Ο Δήμος, ξέρουμε πολύ καλά όλοι μας, ότι ούτε τους πόρους έχει, ούτε τη δυνατότητα την οικονομική. Πρέπει να βρεθούν χρηματοδοτικά εργαλεία για να γίνει κάτι τέτοιο. Και το ένα και το άλλο. Σε κάθε περίπτωση όμως, δεν μπορεί να μπαίνει κόσμος, να γίνονται εκδηλώσεις και να λέμε δεν κλείνει. Είναι ασφαλές. Μια υπεύθυνη διοίκηση όπως είμαστε εμείς δεν το λέμε. Γι' αυτό ψηφίζω υπέρ. Και κάτι τελευταίο. Κύριε Τζέλη, σε αυτό που είπατε, εγώ θα πω και κάτι άλλο. Διοίκηση ήταν και πόσο μάλλον στο πνευματικό κέντρο υποψήφοι του συνδυασμού σας. Εκείνοι τι κάναν την τότε περίοδο. Επικόντου. Ήταν ο κύριος Ευαγγελινός. Εγώ λέω συγκεκριμένα. Δεν το γνώρισε. Δεν το έψαξε. Τι έκανε. Τι έκανε. Και ερχόμαστε τώρα να λέμε, τώρα το βλέπετε και πώς αναζητάτε ευθύνες. Εκείνοι λοιπόν, την περίοδο που ήταν διοίκηση, αναζητήσανε. Και να σας πω και κάτι άλλο, κύριε Τζέλη. Έχουν περάσει 25 χρόνια από τότε που άλλαξε η διοίκηση. Κάποια στιγμή αυτά παραγράφονται, όπως πολύ καλά ξέρετε. Το να λέμε, απλά για να λέμε και τι γίνεται και φωνάχτε και κάντε και δείχτε, δεν λέει κάτι. Κύριε Τζέλη. Ευχαριστώ, κύριε Κόντε. Καταρχήν, όπως ανέφερα, εγώ δεν θα απολογηθώ για καμία διοίκηση. Τώρα το ποιοι ήταν, αν ήταν ο κύριος Κόντος ή ο κύριος Αθανασόπουλος στη διοίκηση Κόντου ή ποιος άλλο, εγώ είπα ότι έγινε κάτι χωρίς άδεια. Δεν είπα γιατί δεν το ψάξανε και οι υπόλοιποι. Και λέω, υπάρχουν απορρέουσες ευθύνες. Επί ποιου δημάρχου έγινε χωρίς άδεια αυτό. Υπάρχουν απορρέουσες ευθύνες σε αυτή την περίπτωση. Αυτό ανέφερα και είναι ξεκάθαρο αυτό που έχει κρίνει. Ευχαριστώ. Κάντε εσείς ενέργειες και ας φανεί ότι υπάρχει παραγραφή. Σε κανένα έγκλημα δεν υπάρχει παραγραφή. Όποτε και αν αποκαλυφθεί. Μάλιστα.
επειδή σας ακούω με προσοχή, ήταν το αντικείμενό μου αυτό, έχω να σας πω, έχουν δει πολλά τα μάτια μου. Στην περιοχή γύρω-γύρω, τη μια μέρα ήταν πράσινο και όταν έγινε ένας σεισμός, ταρακουνούσε, έβγαινε κίτρινο, έβγαινε κόκκινο. Νόμος είναι, ό,τι λένε τα όργανα, θα εφαρμόσουμε τους νόμους ακριβώς, διότι αν δεν τους εφαρμόσουμε και γίνει κάτι, θα πάμε όλοι κατηγορούμενοι. Εντάξει, αυτός είναι νόμος. Και κάτι άλλο που μας λέγανε στα συνόδια, η φύση εκδικείται. Αυτό ήταν όταν μπαίναμε, δηλαδή, να πάνε οι μηχανικοί που τους έστελνα, τους έλεγα η φύση εκδικείται. Κοιτάξτε, σας παρακαλώ, να γνωματεύσετε όσο μπορείτε πιο υπεύθυνα και πιο σωστά. Αυτό έχω να πω. Να προχωρήσουμε στην ψηφοφορία. Κυρία Δρεπανιά. Ποιος τον Μπούλο. Υπέρ ο Σισίλτη. Ποιος θα άσω. Ποιος Μανώλιας. Υπέρ. Ποιος Τάφας. Κατά. Ποιος Τζέλης. Υπέρ. 6 υπέρ, 1 κατά, καταπληκτική κύριε. Προχωράμε στο τρίτο θέμα της ημερήσιας διάταξης. Υποδοχή χορηγίας τεχνολογικού υλικού από την εταιρεία Unitel μονοπρόσωπη ΙΚΕ για την κάλυψη ανατόμου δήμου στον προάβλιο χώρο του πρώτου λυκείου Προφητημασίου Νέου Φιλαδέλφια, στα ανοιχτά και πενταμπάσια των οδών Ελευθερών Δικελίας και Γλυκορίου Ξενοπούλου Νέας Φιλαδέλφειας. Λοιπόν, βρίσκομαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι η εταιρεία Unitel μονοπρόσωπη ΙΚΕ θέλει να μας χορηγήσει στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης μία χορηγία όσον αφορά το ηλεκτρονικό υλικό. Αναλυτικά δείχνει τι ακριβώς, ποιο ηλεκτρονικό υλικό αφορά και πού θα τοποθετηθεί. Παρακαλώ για την έγκριση. Υπέρ. Ομόφωνα, έτσι. Προχωράμε στο τέταρτο θέμα. Έγκριση εφαρμογής ολοκληρωμένου προγράμματος διαχείρισης μεταχειρισμένων μαγειρικών ελαίων με τη συνεργασία της εταιρείας East West Greece Mike, εξοδότηση δημάρχου. Αφορά μια εταιρεία η οποία θα παραλαμβάνει τα χρησιμοποιημένα μαγειρικά έλαια και μας έδωσε καλύτερη προσφορά για δύο εταιρείες. 1.000 και 1.300 ευρώ κατ' έτος. Βάζει και περισσότερο. Προχωράμε στο πέμπτο θέμα της ημέρας διάταξης. Έγκριση πρακτικού διενέργειας αξιολόγησης ανοιχτού ηλεκτρονικού διαγωνισμού για την προμήθεια μέσων ατομικής προστασίας διενέργειας διετίας 2024-2025, αρχώς μελέτης 142-2024, με ανάδειξη προσωρινού αναδόχου. Αφορά τα μέσα ατομικής προστασίας για το 2024-2025. Υπάρχει ο προσωρινός ανάδοχος, κυρία Δερμανιά. Ήρθαν δύο εταιρείες, η μία όμως δεν έφερε καθόλου δείγματα, ήταν λαθασμένα, οπότε βγήκε εκτός διαγωνισμού. Άρα παίρνει άλλη εταιρεία και διαγωνισμό. Κύριε Στοβούλο. Θέλω να πω το εξής, ότι το 2023 ο διαγωνισμός φαίνεται ότι έγινε δίκαιο και δημιουργωτής, αλλά παρόλο τις παρατάσεις που πήρε, τις τροποποιήσεις που πήρε, δεν κατάφερε να παραδώσει ούτε ένα γάντι από την εταιρεία. Τουλάχιστον την προθεσμία μέχρι 31 Ιανουαρίου, το λέω αυτό για το ιστορικό. Όχι, έχω. Θέλω να σας πω ότι έχει φέρει και τα άρβιλα και τα γάντια, παραλήφθησαν μέχρι 31 Ιανουαρίου και μέχρι την Τετάρτη θα φέρει και το λογισμό. Αυτή είναι η ενημέρωση που έχω από τον κύριο Χρήστο Κίτσιο, που είναι προϊστάμενος όσον αφορά την Επιτροπή για την παραλαβή των συγκεκριμένων ΜΑΠ. Και κάτι άλλο, ότι εμείς και για το 23 και για το 24 και για το 25 βάζουμε πλέον ένα οριστικό τέλος σε αυτή τη διαδικασία που ακολουθόταν επί σειρά ετών και πλέον κανονικά κάθε χρόνο θα παίρνουν τα μέσα ατομικής προστασίας οι εργαζόμενοι, όπως και δικαιούνται.
Δεν το έχεις αυτό, ή αυτό. Μόνο οι αστυνομικοί αποστολές δεν βρέθηκε κάποιο. Ναι, αυτή πρέπει να δοθεί κάπου. Πρέπει να γίνει κάτι με αυτό, γιατί δεν γίνεται. Θα γίνει ξεχωριστά, λέει μέσα. Έχει δρομολογηθεί, κύριε Πανόρια. Απλά να τελειώσει αυτό και σε δεύτερο χρόνο θα ξεκινήσει το άλλο. Υπέρ. Μοφλά. Πάμε στο έκτο θέμα τη ημερήσιας διάταξης. Έγκριση πρακτικού διενέργειας αξιολόγησης ανοιχτού ηλεκτρονικού διαγωνισμού για την υπηρεσία διαμόρφωση κόμης, κλάδεμα δέντρων, αφαίρεση ξερών κλαδιών, δέντρων άλσους, έλεγχος, αξιολόγηση, εκτίμηση κατάστασης δέντρων, αριθμός μελέτης 117 του 2024 και ανάδειξη προσφέρου αναδότου. Λοιπόν, έχει συνεδριάσει η Επιτροπή. Υπάρχει ο κύριος Γεννάτος, κατασκευές μονοπρόσωποι ΑΕ. Προσωπικός Χρόνια είναι. προσωρινός. Και είναι, επειδή έχει ακουστεί διάφορα και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο για απευθείας αναθέσεις, είναι μια εταιρεία η οποία τουλάχιστον η Δημοτική Αρχή βλέπει ότι κάνει το έργο πάρα πολύ σωστά και δεν έχουμε κανένα λόγο να μην συνεχίσουμε. Βέβαια, στο συγκεκριμένο διαγωνισμό ήταν και ο μοναδικός ο οποίος κατέβηκε. Έτσι. Υπέρ. Ο κύριος Στάθας. Πρώτον, ο Γεννάτος ήταν και επί της δικής μας διοίκησης. Δεύτερον, αυτό είναι διαγωνισμός, δεν απευθύνεται σε ανάθεση. Γενικότερα, Τρίτον, όμως, τελευταία παρατηρώ, δεν το χρεώνω στη διοίκηση σας, γενικά στους διαγωνισμούς έχουν αρχίσει και εκτός είναι σχεδόν μηδενικές. Δηλαδή και ήρθε μόνος του και έκανε ένα 3%. Δεν ξέρω πόσο έχουν ανέβει τα κόστη τους κτλ. Αλλά είναι μηδενικές σχεδόν οι επιπτώσεις. Και αυτό δεν μπορεί να το πεις επισήμως. Όχι. Έτσι. Αυτό είναι κουβέντες. Δεν μπορείς. Επισήμως δεν το λες, αλλά δεν μπορείς να το πεις, αλλά Γι' αυτό η δουλειά του είναι εταιρεία μεγάλη. Είναι πολύ μεγάλη εταιρεία. Και Δήμο Αθηναίων να το πάρει και ό,τι θες να το πάρει. Αλλά δεν είναι η μοναδική εταιρεία. Τέλος πάντων, λόγω της πολύ μικρής έκπτωσης και της μοναδικής προσφοράς πίσω παρόλο. Εσείς πόσο το έκθεση παίρνετε? Έπαιρναν και 20% και 25% δίνανε. Δεν έχω δει κάτι, γι' αυτό μου κάνει. Δίνανε. Θα ψάξετε πολύ παλιά, γιατί από Βασιλόπουλο τι εκτόσεις δίνανε. Όλα αυτά κοπήκανε μετά. Λοιπόν, Κυρίως μετά το μετά το πόλεμο. Όχι. Μετά το πόλεμο ξεκίνησε. προχωράμε στο 7ο θέμα. Απόδοση λογαριασμού παγιές του καταβολής σχολικών μονάδων, της προβάλλησης και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου, προγραμματικά του 2024 και απαλλαγή υπόλογων διευθυντών. Είναι διαδικαστικό θέμα. Περνάμε στο 8ο θέμα. Έγκριση σύναψης της νέας σύμβασης μίσθωσης έργου ιατρού ειδικότητας και γενικής ιατρικής για την κάλυψη αναγκών ΚΑΠΗ κατά το υπολοιπόμενο χρονικό διάστημα της συγκεκριμένης διάρκειας σύμβασης. Για προσωπικούς και οικογενειακούς λόγους, ο κ. Καραφώτης Αριστίδης, ιατρός γενικής ιατρικής, γνωστοποίησε 11/12 του 2024 η επιθυμία του να προβεί σε λήξη στις 10 του 2025. Όπως καταλαβαίνετε, η διακοπή αυτή θα δημιουργούσε ένα θέμα και τώρα προβαίνουμε στην κάλυψη της συγκεκριμένης θέσης. Αυτό το ΚΑΠΗ. Ναι, υπέρ. Φαίνεται και καλός. Για το υπόλοιπο της σύμβασης. Λοιπόν, προχωράμε στο 1ο θέμα. Άσκηση της ανάγκης παριθμών 2408-2023, απόφαση του Μονομελούς Περιοδικείου Αθηνών, κατά το μέρος που αφορά την εργαζόμενη του Δήμου Χαριτωμένη Καραμπολέγκου, λόγω συνεχιζόμενης αιτιολόγητης απουσίας από τα καθήκοντά της. Λοιπόν, η συγκεκριμένη, για λόγους δικούς της, δεν μπορώ να το καταλάβω, χωρίς καμία γνώση και χωρίς καμία γνώση της υπηρεσίας, επί 3,5 μήνες έχει να φανεί. Δεν προσέχετε, δηλαδή. Όχι. Και δεν παρέτητε. Που δεν έρχεται. Για να σας πω. Αυτό δεν το ξέρουμε. Και αυτά τα χρήματα που θα έχει πάρει τώρα, αν έχει πάρει χρήματα, αν είχε πάρει, θα τα γυρίσει πίσω. Δεν έχει πάρει και δεν έχει χτυπήσει κάτι. Απλά είναι σε μόνιμη απουσία. Δεν μπορεί να την κρατάμε άλλο, όπως καταλαβαίνετε. Και σε μια κουβέντα με κάποιους υπηρεσιακούς παράγοντες, τουλάχιστον είχε έρθει εδώ πέρα, είχε ζητήσει να την μονιμοποιήσουμε κιόλας. Μπορεί να περιμένει να μονιμοποιηθεί και να έρθει μετά. Η αλήθεια είναι, ακούστε, εγώ θέλω. Η επίσημη θέση της ποια είναι? Τι λέει? Μισό, παρακαλώ να μην γίνεται. Εδώ όμως γράφει. Δεν γίνεται. Εδώ γράφει. Θα σας το πω άλλη.
Εντάξει. Να λήξει η συνέντευξη. Οπότε ομόφωνα. Ναι. Προχωράμε στο 10ο θέμα. Είναι άσκηση ή μη ένδικων μέσων κατά της παριθμών 15.003.24, 15.004.24, 15.005 24 αποφάσεων μονομελούς πρωτοδικείου, αγωγές δικηγόρου Ζαπέτας Δρόσου κατά του Δήμου, διαδικασία περιουσιακών διαφορών. Είναι και το 11, άσκηση ή μη ένδικων μέσων κατά της παριθμών 15.006, απόφαση μονομελούς πρωτοδικείου Αθηνών, αγωγή δικηγόρου Χρυσόστομου Χίτου Κιάμου κατά του Δήμου, διαδικασία περιουσιακών διαφορών. Να μην ασκηθούν. Απλά και το σκεπτικό είναι Το κερδίσουν, υπάρχει δεδικασμένα. αναλόγως των ταμιακών δυνατοτήτων Αυτό είναι το βράδυ. του Δήμου να καταβληθούν. Να την δώσει, θα σου βάλω. Να σας ενημερώσω, κυρία Δρόσου έχει κάνει μια Επέμβαση. επέμβαση στο πόδι, πήγε καλά και σήμερα ή αύριο θα μεταφερθεί σε ένα κέντρο αποκατάστασης. Και θέλω να πιστεύω ότι σε ένα μήνα περίπου θα έχει επιστρέψει στα καθήκοντά της. Περαστικά της. Λοιπόν, προχωράμε. Στο 10ο θέμα, αποδοχή δωρεάς διατακτικών από την εταιρεία. Συγγνώμη. Προχωράμε στο 10ο θέμα. Σημαίνει σε διάταξη αποδοχή δωρεάς διατακτικών από την εταιρεία Συλλαβή της ΑΕΕ για τις ανάγκες του κοινωνικού πανεπολίου του Δήμου και των ωφέλιμων χώρων. Είναι η συνήθις διαδικασία η οποία ακολουθούμε. Ομόφωνα. Προχωράμε στο 13ο θέμα. Απόδοση και απαλλαγή υπόλογου για την έκδοση αντιγράφων δικαστικών πράξεων και αποφάσεων για τις ανάγκες της νομικής υπηρεσίας του Δήμου. Ο κ. Πετράκης ήταν 450 ευρώ. Την απαλλαγή του υπαλλήλου. Το 14 αφορά την ορθή επανάληψη της αριθμού 48 του 2023 απόφασης Επιτροπής Ποιότητας Ζωής περί έγκρισης υποβιβασμού του ζωοδρομίου και παραχώρησης χώρου διέλευσης επικοινωνίας του χώρου της οδού Πριούλων 9 και Σαββασταματιάδη 29. Νέα Φιλαδέλφια, επανεισαγωγή. Από όσο ενημερώθηκα, πληρεί τις προϋποθέσεις και για τους δύο χώρους. Έχει άδεια. Που Το λέει και η τεχνική μας υπηρεσία. Το λέει και στο σχέδιο. και στο σχέδιο Και στην πράξη οδηγίου ιδιοκτησίας, ότι προβλέπονται δύο θέσεις. Είναι ξεκάθαρο. Μπορώ να πάρω το λόγο. Ναι, να πες πρόταση. Πρώτα απ' όλα έχει κάνει και υποβιβασμό, έχει φάρει και πινάκιδες. Από εμάς τι άλλο θέλει. Αυτό δεν είχε κρυθεί. Δεν είχε Δεν έχει κρυθεί, αλλά στην επισταματιάδη, Σαββασταματιάδη, έχει γίνει και υποβιβασμό, έχει βάλει και πινάκιδες. Τι άλλο θέλει δηλαδή. Θέλει να τον νομοποιήσει. Δεν το νομοποιήσει. Ακόμα είχε πάρει η προηγούμενη διοίκηση και μόνο για τη μία πλευρά. Μπράβο. Και πήγε από μόνος και έβαλε και την άλλη. Μα είχε. Και μετά από. Έχει. Αλλά αποφασίζει μόνος του ότι δεν το έκανε. Όταν το ζήτησε, δεν έγινε σωστή αποτύπωση της απόφασης. Ωραία. Έπρεπε εκείνη την ώρα. Δεν πας Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Καλώς τώρα. Ο Σερετάκης. Είχαμε καθυστερημένο, ναι. Καλή εβδομάδα. Αφορά πάρκινγκ οικοδομής, έτσι, δεν είναι κάποιου ακινήτου. Πάρκινγκ οικοδομής είναι. Το σπίτι. Ναι, ωραία. Υποδομηθεί. Αν θυμάμαι καλά, δεν είμαι ειδικός, αλλά νομίζω ότι σε αυτές τις περιπτώσεις κάθε ακίνητο έχει δικαίωμα να έχει μία είσοδο-έξοδο πάρκινγκ. Μπορεί όταν εκδίδεις άδεια να ζητήσει και δεύτερη και άμα πρέπει να βάλεις και τρίτη σύμφωνα με τα τετραγωνικά σου, την εξαγοράζεις επειδή δεν έβαλες. Πληρώνεις που δεν έχεις άλλο πάρκινγκ και επιβαρύνεις την περιοχή. Θεωρητικά μία είσοδο έχει ανάλογα με το πόσο μεγάλο είναι η οικοδομή. Δεν ξέρω τα όρια. Ναι, επειδή στην περιοχή, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω το ποιο είναι το κτίριο. Εκεί στην περιοχή είναι χαμηλά κτίρια. Δηλαδή είναι κτίρια τα οποία είναι στον παραδοσιακό οικισμό και άντε να είναι κανένα. Είναι η γωνία που είναι το καινούριο κτίριο, αυτό με τα ρούχα. Ναι, όχι. Δεν ξέρω. Εγώ θα ήθελα να ελεγχθεί. Λίγο δεξιά. Δεν το παντήρισα. Αλλά θα ήθελα να ελεγχθεί. Ότι υπάρχουν υπάρχουν πάρκινγκ τα οποία δηλώνονται, έχουν πινακίες αλλά δεν χρησιμοποιούνται. Υπάρχουν και τέτοια.
Θα ήθελα λίγο να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι στο ότι δίνουμε στους χώρους στάθμευσης. Απλά φαίνεται στα σχέδια ότι έχει τις δύο θέσεις. Το εξηγείται η υπηρεσία. Άλλο αν έχει δύο Πολεοδομία. θέσεις, άλλο αν έχει δύο θέσεις και άλλο αν έχει δύο θέσεις στάθμευσης και άλλο αν έχει δύο εισόδους. Είναι η υπηρεσία. Και εμένα δεν μ' άρεσε, αλλά το εξηγείται η υπηρεσία. Γιατί εδώ έγινε λόγος για δύο θέσεις. Όχι είναι άλλο πράγμα αν είναι δύο είσοδοι. Έχει δύο θέσεις και δύο εισόδους σε διαφορετικό. Εντάξει, τώρα είναι διαφορετικό. Δεν έχουν δώσει από Ιβριούλου και μάλιστα κάνει και φασαρί και τώρα θέλει και τη Σάββα Σταματιάδη. Είναι διαφορετικό. Ναι, απλά έγινε λάθος. Είναι καταγραφή. Τέλος πάντων, στο τεχνική υπηρεσία. Από το δίνει, αυτό το δίνει. Ναι. Ομόφωνα. Ναι, υπέρ. Ναι. Προχωράμε στο 15ο θέμα της ημερήσιας διάταξης, ανανέωση παραχώρηση. Συγγνώμη. 15ο θέμα της ημερήσιας διάταξης, ανανέωση παραχώρηση θέσης στάθμευσης συμβουλών αναπηρίας επεισοδού Πριγκίπου 35 στην Νέα Φιλαδέλφια. Κύριε Δήμαρχε, έχει γνωμάτευση από την Ανώτερη Στρατιωτική Επιτροπή, έχει μεσογειακή ανεμία κατηγορία στις ειδικές παθήσεις με 67%. Δεν είναι κινητικό. Δεν είναι, αλλά έχει. Είναι ανανέωση. Είναι ανανέωση. Την είχαμε πάρει απόφαση και όταν ήμουν. Το 22. Ναι. 67% έχει και ο πατέρας μου. Με καλή ένα ελαφρύ. Δεν υπάρχει και ο πατέρας μου. Δεν υπάρχει. Απέρ. Παρόν και Παραμέτρη. Και άλλη υπέρ. Εμείς υπέρ. Το 16ο θέμα της ημερήσιας διάταξης, παραχώρηση θέσης στάθμευσης λόγω αναπηρίας επεισοδού Ανδρούτσου 20 στη Νέα Φιλαδέλφια. Ποιος θα αναλύσει? Κύριε Δήμαρχε, νεφρική ανεπάρκεια, αιμοκάθαρση και πάθηση μία αναστρεφόμενη, λέει εδώ πέρα, και εφόρου ζωής 80%. Ούτε αυτό είναι κινητικό. Ναι, αλλά δεν είναι κινητικό, αλλά είναι. οι άνθρωποι με αιμοκάθαρση. Άλλη φορά. Με αιμοκάθαρση οι άνθρωποι πάνε διακοπές και κανονίζουν. Μόνο κινητικό. Λέει όμως ότι που δημιουργεί. Μόνο το κινητικό. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Δήμαρχε, εκεί που λέει ότι του δημιουργεί και άλλα προβλήματα που έχουν στα ψυχολογικά και έχει 3-4. Θέση στάθμευσης πρέπει να Εδώ πέρα έχει. Ψυχολογικά μόνο για κινητική αναπηρία. Είναι ξεκάθαρο. Κύριε Τσέλη, λέω στη μαγιά μου που ήταν το δημιουργικό. Υπάρχει και ο προηγούμενος. Μεσογειακή ανεμία. Δεν κινητικό η μεσογειακή ανεμία και μάλιστα 67%. Δεν κινητικό το νησί. Θεσσαλονίκη πολυκατοικία. Ήταν μηχανή, ο Παπαζάκος. Το ανανεώνω κάτι που μπορεί να είναι. Δεν θα ξαναρθεί. Δεν εφαρμόσει ο νόμος. Να συγκρίνουμε υπέρ ή απέχετε. Απέχετε. Και εγώ. Εσύ. Μόφωνα και 3 από Προχωρούμε στο 17ο θέμα της ημερήσιας διάταξης, χορήγηση παράδοση ωραρίου για χρήση μουσικών οργάνων στην εταιρεία Λιμπερτίν για το κατάστημα εστιατόριο καφετέρια της Λεωφόρου Δεκελβίας 114 στην Φιλαδέλφια. Λέει 24, 25 εννοεί έτσι. Όχι αναδρομικά. Όχι μετά το ίσως το 25. Εντάξει. Και το 18 είναι. Ομόφωνα καταρχήν. Ναι. Και το 18 το ίδιο. Ένα γράμμα. 18, χορήγηση παράδοση ωραρίου ή χρήση μουσικών οργάνων στην εταιρεία Απαλαφίλ ως οδηγείται για το κατάστημα εστιατόριο επεισοδού Φωκών 4 στη Νέα Φιλαδέλφια. Πρέπει να είναι στα Νάικα απέναντι. Μπράβο, το Beatles πρέπει να είναι. Και 4 είναι κοντά. Προχωράμε στο 19ο θέμα. Αφορά έγκριση επιστολής αχρεωστικού καταθετικού ποσού. Το ποσό είναι 724 ευρώ. Αφορά την κυρία Πετράκη Βικτωρία. Να επιστραφεί το ποσό. Ήταν κλίση, ήταν για το Δήμο Μεταμόρφωση. Και πήγε σε εμάς. Δεν πειράζει. Πρέπει να τα κρατήσουμε. Εντάξει, υπέρ. Ομόφωνα υπέρ.
Και το τελευταίο. Και το τελευταίο αφορά διαγραφή χρεών οφειλετών του Δήμου. Είναι διάφορες περιπτώσεις. Οχήματα έχουν αλλάξει διπλοκαταγραφή ενός ακινήτου. Κάποια συγκεκριμένα θα πρέπει να είναι πιο. Και βγάζει πρόγραμμα εβδομάδα. Πρόγραμμα εβδομάδα. Όχι, κάνουν και όσοι έχουν κάνει στον πράσινο, θα φέρουν και θα πηγαίνει στην Ναι, ναι, το έχουμε ολοκληρώσει. Ναι. Πριν κλείσω το σύστημα, με αφορμή την ανακοίνωση του Σωματείου Εργαζομένων, εγώ θα σας παραδώσω αυτό εδώ. Αυτό είναι επιφέρει, για να το δώσετε στο Δημοτικό Σύμβουλο που λέει κατά λόγια. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι όποιος ήταν μπροστά να έρθει να το καταθέσει επωνύμως. Αυτό είναι. Το τι μου είπε, τι άκουσα, τι μου είπε επωνύμως. Αν υπάρχουν υπάλληλοι οι οποίοι έρθουν και καταθέσουν αυτό που πρέπει να καταθέσουν, πολύ ευχαρίστως να το διενεργήσουν. Με φήμες μου είπε, άκουσα φωνές το ένα το άλλο. Να κινηθείτε κατά του σωματείου του. Όχι, δεν θα κινηθείτε κατά του σωματείου. Δεν λέω ότι λέει ψέματα. Λέω ότι όποιος είναι να έρθει επωνύμως να το πει. Ξεκάθαρα. Η ανακοινώση μόνος του δεν είναι κάτι. Αν λένε ψέματα, τα προβλεπόμενα. Αν λένε ψέματα, τα προβλεπόμενα. Δεν κυνηγείς το πρωτοβουλευτή. Η ανακοίνωση έχει εσάς θίγει. Υπογράφω τους. Μια ανακοίνωση. Λέμε λοιπόν, να σας πω και κάτι άλλο. Δεν είναι η πρώτη φορά που το σωματείο λέει κάποια πράγματα τα οποία δεν ισχύουν, όπως είναι, ξέρω εγώ, οι υπερορίες για το ΦΕΚ. Πριν, ενώ τους είχα πει ότι την Παρασκευή θα έχω βγει σε προγενέστερο χρόνο, βγάλανε ανακοίνωση και δεν περιμένανε. Τι θέλετε να πούμε δηλαδή από αυτόν? Τι θέλετε να πούμε? Και μια σειρά άλλων πραγμάτων που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Μας λέγανε για τα ΜΑΠ και τα ΜΑΠ ήρθανε. Εντάξει, τώρα να μην το ανοίξουμε. Ναι, μην το ανοίξουμε. Απλά θέλω να σας πω λοιπόν ότι όμως επώνυμα είχε γίνει ένα περιστατικό με έναν προϊστάμενο της καθαριότητας και ήρθαν και είπαν τι έγινε, έτσι επωνύμως να έρθουν να κάνουν το αντίστοιχο. Δεν πρέπει να μας δίνει τη δυνατότητα όμως να κάνουμε σαλαμοποίηση γενικά με τους. Όχι, δεν μιλάμε για σαλαμοποίηση. Λέμε κύριε Τζέλη το εξής. Δεν μπορεί γενικά και αόριστα να λέμε. Ας έρθει λοιπόν αυτός ο οποίος ήταν παρόν και να πει ναι κύριε, έγινε έτσι. Μα έγινε με επίσημη ανακοίνωση. Δεν λέει. Λέω λοιπόν κύριε Τζέλη και κύριε Τάπα, λέμε ότι και στο παρελθόν έχουν ακολουθήσει ανακοινώσεις οι οποίες δεν αποκλείονται στην πραγματικότητα. Τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή? Όταν καταγγέλλεται κάτι. Όταν το καταγγέλεις επωνύμως. Με στοιχεία. Όπως έγινε με συνάδελφό του. Ακριβώς. Και με άλλες περιπτώσεις. Αλλά με στοιχεία. Είναι πολύ απλό. Αν αυτή τη στιγμή σας στείλουν και πολιτικά και προσωπικά. Ή θα κινηθείτε ή το δέχεστε. Δεν έχει υπάρχει άλλη λύση. Δεν είναι έτσι. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Δεν είναι έτσι. Ο καθένας μπορεί να το εκλαμβάνει. Δεν έρθει επωνύμως, ας το πούνε. Όσον αφορά τον Ιωνικό, που τώρα κάτι άσχετο εκεί πέρα, όσο ήμουν εγώ και πήγαινα στον Ιωνικό και με την κόρη μου τέλος πάντων, έβλεπα και εγώ το πινακιδάκι που λέγε Φιλόδημος 2.751 πριν αποφασίσω, πριν γίνει με διοίκηση, πριν οτιδήποτε. Και είχα ρωτήσει, ρε παιδιά, πού είναι αυτά τα 750.000 εδώ μέσα? Δεν ξεκινήσαν οι άνθρωποι. Λέγανε εκεί σε μένα, σε ένα τέλειωσε τα φώτα. Έκανα τα φώτα, μετά μου λέει τα λεφτά δεν ξέρουμε πού πήγανε. Να βλέπεις. Θέλω να σου πω, αυτό ήταν πολύ πριν από την. Αυτό το δεν ξέρουμε πού πήγανε λοιπόν. Κάποιοι αιρετοί πάνε και πιάνουν τους γονείς και λένε πήρε 750.000 ο Δούρος και δεν έκανε τίποτα. Πριν αποφασίσω να γίνω τίποτα. Αυτό ακριβώς. Οι αιρετοί το λένε. Του συλλόγου, βρε. Οι αιρετοί το λένε. Δεν με βολεύει να σας φέρω τους γονείς. Να ξέρει και ποιος το λέει. Ξέρετε. Και μάλιστα τους είχα πει, βγάλτε το πινακιδάκι αυτό. Δεν είναι καλό. Να βλέπει άλλος 750.000 χωρίς να έχει γίνει κάτι. Είναι υποχρεωτικό από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξαναβάλτε όταν θα ξεκινήσεις. Κατάλαβες τι σου λέω. Γιατί εγώ έβλεπα 750.000 και δεν ήξερα τι έκανα αυτό. Ως πολίτης. Ως πολίτης. Άντε, θα μαγκαρονάνω. Θα σου λείψω από το σπίτι. Κανονικά πού το μοφέρνουν. Το πήρε πίσω. Ξετοιμασμένο ήταν. Για το Δεαλή. Δεν έχει κλείσει εδώ. Δεν ξέρω.
Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εντάξει.